Σίγουρα όλοι μπορεί να έχετε έναν αγαπημένο YouTuber, αλλά μπορεί να έχετε και πολλούς αγαπημένους YouTuber. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς ξέρετε πως οι αγαπημένοι σας YouTuber έχουν ένα δεύτερο κανάλι, που ανεξάρτητα με το τι κάνουν στο κυρίω τους κανάλι, κάνουν κάτι διαφορετικό τις περισσότερες φορές. Για παράδειγμα, αν ένας έχει ένα κυρίως κανάλι για διάφορα θέματα, τα κλασικά θέματα δηλαδή, ένα δεύτερο κανάλι μπορεί να το έχει για gaming, για reacts, για τέτοια πράγματα. Κάποιοι από τους YouTubers αυτούς δεν δείχνουν αυτά τα κανάλια, τα δεύτερα ή τα τρίτα ή τα λοιπά που έχουν φανερά. Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσω μερικά από αυτά τα κανάλια που δεν δείχνουν φανερά. Ναι, το ξέρω ότι είναι αντιγραφή από τον Σκιουράκη, αλλά και αυτός αντέγραψε έναν άλλον ξένο. Εντάξει. Ο πρώτος YouTuber είναι ο Μάνος. Βέβαια δεν ξέρω αν έχει δεύτερο κανάλι. Θα δω όμως. Λοιπόν, έψαξα για τον Μάνο τώρα. Λοιπόν, όποιος θέλει να ξέρει πώς ψάχνουμε για τα κρυφά κανάλια, απλά θα γράψετε το όνομα του καναλιού και μετά θα πάτε στα φίλτρα και θα γράψετε τύπος κανάλι και θα έχει τέτοια κανάλια. Μάνος, official one. Αυτός είναι ο αληθινός Μάνος, αυτός είναι ο ψεύτικος. Άλλο ότι ο ένας έχει 500. Καλά, αυτός είναι Παλαιστίνιος είναι και έχει βάλει αυτό λογικά, οπότε δεν έχει καμία σχέση με το Μάνο. Μάνος channel, αυτό εδώ είναι ένα μικρούλι και έχει 63 εγγεγραμμένους. Ένα μικρούλι, είναι, φαίνεται στη φωτογραφία. Και εδώ, Μάνος Gaming. Καλά, εδώ είναι άσχετα εντελώς κανάλια. Για να δω λίγο το Μάνος Gaming. Αυτό εδώ. Μήπως είναι ο Μάνος. Αλλά σιγά που είναι ο Μάνος 135 εγγεγραμμένο. Μη βρίζετε τον Παναθηναϊκό. Κράζω τους Τζέλσο, καλά κανείς. Καλά μη μου ρίξουν το βίντεο οι Τζέλσο. Ποια είναι η αγαπημένη σας φανέλα. Συγγνώμη, χλέλα ήθελα να πω, όχι φανέλα. Φανέλα ήθελα να πω, όχι χλέλα. Τι είναι αυτό που έχει κάνει η γραφή. Θα δείξω μετά τον Κρισκόγια γιατί και αυτός έχει κρυφά κανάλια. Βέβαια ο Μάνος δεν έχει κρυφά κανάλια από όσο φαίνεται. Για να δω μήπως έχει. Όχι, δεν έχει. Σειρά έχει ο MrBeast, μιας και έχει χιλιάδες κανάλια. Όπως είπα, σειρά έχει ο MrBeast τώρα, αλλά είπα ότι έχει χιλιάδες κανάλια. Οι Τζέλσο έχουν 1.000.000 κανάλια. Θα τους δείξω μετά τους Τζέλσο βέβαια. Λοιπόν, MrBeast, όταν γράψω MrBeast θα γράψω MrBeast, MrBeast Gaming, MrBeast 2, MrBeast Reacts. Αυτό δεν έχει καμία σχέση. Beast Philanthropy, MrBeast en Español. Βέβαια τα κανάλια, τα γλωσσικά κανάλια, όπως αυτά εδώ τα δύο, αν τα ανοίξετε, τα έχει κλείσει γιατί τώρα το YouTube έχει γλωσσικό, έχει μία λειτουργία που μπορείτε να αλλάξετε την γλώσσα των βίντεο. Ναι, και θα σας πάει στον κανονικό MrBeast. Τα έχει κλείσει αυτά τα κανάλια. MrBeast Brazil, MrBeast en France. Αυτό καμία σχέση δεν έχει, ούτε αυτό έχει καμία σχέση. MrBeast Ρωσιά. Δεν προφέρω καθόλου αυτά εδώ τα γράμματα. Και αν σε έχουν σχέση με τα ελληνικά. MrBeast Burger.
Δεν ήξερα ότι έχει και για το MrBeast Burger κανάλι. MrBeast Gaming είναι Ισπανιόλ. Δηλαδή τώρα όσο τους νοιάζει να δουν τον MrBeast στα ισπανικά, σε όλες αυτές τις γλώσσες, δηλαδή δεν καταλαβαίνω γιατί να μην τον δουν στα ελληνικά. Την αλήθεια τώρα δεν καταλαβαίνω. Καλά, κάποιοι δεν μιλάνε αγγλικά, αλλά για να ξέρουν τον MrBeast κάτι θα ξέρουν στα αγγλικά. MrBeast Gaming Brazil. Γιατί δεν το λέει Πορτουγής? Όχι Brazil. Brazil είναι χώρα. MrBeast Extra είναι αληθινό. Α, ψέματα. Ή μπορεί να είναι και αληθινό, δεν ξέρω. MrBeast και άλλα γλωσσικά κανάλια. MrBeast θέμα. Α, κάποια τραγούδια του MrBeast. Τύπου MrBeast. Αυτό το cringe δηλαδή. Ένα MrBeast. Πω, δεν το μπορώ. Αυτό είναι εντελώς cringe. Και άλλα γλωσσικά κανάλια και άλλα κανάλια τα οποία δεν είναι του MrBeast. Αυτό νομίζω να είναι του MrBeast. Νομίζω, δεν ξέρω. Πώς ήταν το λογότυπο παλιά, δηλαδή δεν μ' άρεσε καθόλου. Πώς ήταν έτσι. Και άλλα ψεύτικα MrBeast κανάλια. Και εδώ είναι ινδικά κανάλια. Γιατί δύο ινδικά κανάλια MrBeast? Α, το ίδιο κανάλι είναι, απλά αυτό έχει... Α, όχι. Το ίδιο ακριβώς κανάλι είναι. Πω, 2 φορές. Το ίδιο κανάλι μου δείχνει. Φαν MrBeast. Καμία σχέση. Wikipedia MrBeast. Καμία σχέση. MrBeast USA. Καμία σχέση. MrBeast 3 και αυτό είναι ένα αληθινό κανάλι. Αυτό εδώ καμία σχέση. Α, κάνει το ίδιο που έκανε τα γλωσσικά κανάλια πριν τα καταστρέψει αυτά τα γλωσσικά. Τι, MrBeast 3 θα πάει στο κανονικό MrBeast. Το διαγράψε. MrBeast 3 deleted. Για να δω λίγο. Το ίντερνετ είναι όπως μου είναι. Διακοπή τώρα. Σειρά έχει ο Κρισκόγιας. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι Κρισφόκιας, είναι το κορυδευτικό. Είναι ένα κορυδευτικό που έχουν για τον Κρισκόγια. Σειρά έχει ο Κρισκόγιας που το παίζει και λίγο MrBeast, γι' αυτό έχει και πολλά κανάλια από όσο ξέρω. Και λοιπόν αυτός είναι ο Κρισκόγιας και όλα τα κανάλια. Κρισκόγιας ούτε ένα δεν έχει. Τέλος πάντων αυτός περιμένει το 1 εκατομμύριο στο κυρίως κανάλι του Κρισκόγιας. Κρισκόγιας Vlogs. Και εδώ έχει νούμερο. Κόγιας Reacts. Και εδώ έχει νούμερο. Καμία σχέση. Κρισκόγιας Shorts. Επιτέλους ένα καλό handle. Καμία σχέση. Κρισκόγιας Extra. Καμία σχέση. Όλοι αυτοί καμία σχέση. Info. Ο Info είχε κάνει βίντεο για αυτόν, καμία σχέση. Κονκλάβιο. Το αυθεντικό κανάλι. Μην πω. Θα κάνω άλλο βίντεο για τον Κονκλάβιο. Μπορεί, όχι, δεν θα κάνω για να μην μου κλείσει το κανάλι. Δεν θα κάνω βίντεο για τον Κονκλάβιο, αλλά δεν θέλω να μιλήσω για αυτόν.
επόμενη στη λίστα είναι η Jill Show. Οι Jill Show δεν μ' αρέσουν καθόλου, ρε παιδιά. Στην αλήθεια εδώ, δεν μ' αρέσουν καθόλου. Δεν μ' αρέσει το στυλ τους. Αλλά εδώ λέει, έχουν 1000 κανάλια η Jill Show, πιο πολλά και από τον MrBeast. Jill Show, Odyssey, Jill Family, παλιά λεγόταν αστεράκι αυτό, Jill Friends, Jill Show German, Jill Best. Έχουν και αγγλικά κανάλια και κανάλια βασικά σε άλλες γλώσσες. Jill Stars, καμία σχέση. Καμία σχέση. Τι, Μανώλης, ανέβασα βίντεο για ωραία ορθογραφία και γραμματική. Άμα σας αρέσουν, αλλά βαριέστε να βλέπετε άλλους YouTubers, μπορείτε να βλέπετε εμένα. Καλά, η ορθογραφία καλή είναι. Καμία σχέση όμως. Jill Show English. Το έκανα, γιατί αν ήταν English θα νόμιζαν ότι δεν είναι το κύριο τους κανάλι και δεν θα τους έβλεπαν. Kiki and Friends. Jill Show, καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Μαρό and Stas. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Καλά, αυτός τους είχε κράξει. Καμία σχέση. Καμία σχέση. 2 φορές το ίδιο. Είναι αυτό που δεν έχει καμία σχέση. Jill Teens. Καμία σχέση. Jill Show Russian. Καλά, αυτή είναι Ρώσοι. Λογικό να έχουν ρωσικό κανάλι. Jill Show Arabic. Θέλω να τους δω να μοιράνε αραβικά. أولاد. Αρκετό. Δεν θέλω να φάω copyright. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Jill Show Spanish. Έχουν και ισπανικό κανάλι, σαν το MrBeast. Καλά, γιατί δεν κλείνουν τα κανάλια τους, γιατί λογικά είναι παιδιά και δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν αυτό το χαρακτηριστικό που μπορούν να αλλάξουν τη γλώσσα του βίντεο. Ραφάριο, πώς μιλάς έτσι? Jill Show Friends. Jill Show, καμία σχέση, αλλά Jill Show η καλύτερη στον κόσμο. Γινάρας, καμία σχέση, είχε κράξει και τον GK και τους Jill Show είχε κράξει και τον GK. Από όσο μας έχει πει, έχω ακούσει να λέει ο GK ότι τον είχε κράξει ο Λιναρά στο TikTok. Οπότε Λιναρά, είσαι ο χειρότερος, όπως λέει στην περιγραφή. Πω, πάλι ο Stix. Jill Show, πάλι αυτό. Jill Show Korean. Jill Show Vietnamese. Jill Show Indonesian. Πόσα κανάλια λέγονται Jill Show και δεν έχουν καμία σχέση με τους Jill Show? Ultimate Anti-Jill Show Mode. Ultimate. Beep Jill Show. Είναι το handle. Reupload. Δεν έχει κάνει reupload εντωμεταξύ του 2J το βίντεο και μόνο του Λιναρά που έχει κράξει τον GK, ο χαζολιναράς. Η Jill Show είναι ένα κανάλι για μικρές ηλικίες. Το έχουν... Μήπως το έχουν κλειστό το άλλα βίντεο. Η Jill Show, ή αλλιώς θα είχαν κλείσει και αυτό. Η Jill Show είναι ένα κανάλι για μικρές ηλικίες αλλά και για εφηβικές, παρόλο που αυτή η ομάδα φαίνεται αθώα, δεν είναι. Όσο και κάνεις να πιστεύει ότι αυτό διασκεδάζει και μαθαίνει στα μικρά νέα, που τους μαθαίνει. Αλλά αυτό δεν μου αρέσει καθόλου το κανάλι, γιατί πρώτα απ' όλα βρίζει τους Jill Show που δεν πρέπει κανέναν άνθρωπο να βρίζουμε. Και επίσης δεν κάνει δικά του βίντεο, ανεβάζει άλλα βίντεο.
Ειδικά του Λιναρά που είναι ό,τι να είναι ο Λιναράς τα βίντεο του. Γιατί βρίζει και κράζει. Σειρά έχει η Ορεινή Μέλισσα. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η Ορεινή Μέλισσα και τα κανάλια της. Από όσο φαίνεται 2 κανάλια έχει. Η Ορεινή Μέλισσα που είναι 500.000 για κάποιο λόγο. Και η Ορεινή Μέλισσα Shorts. Πώς έχει κάνει έτσι το λόγο του. Δεν μ' αρέσει ούτε η Ορεινή Μέλισσα τώρα γιατί κάνει τα φαγητά. Η Ορεινή Μέλισσα καμία σχέση. Λότοφ, καλά αυτός έκραζε τον Ορεινή Μέλισσα. Για να δω τον κράζει. Ακόμα. Κάνει άλλα πράγματα. Καλά τώρα το banner του Λότοφ είναι ό,τι να. Καμία σχέση με αυτά που κάνει. Καμία σχέση. Η Αμερική απαγόρεψε το TikTok. Δεν το απαγόρεψε ακόμα. Ο Χριστός είναι μύθος. Καλά. Δηλαδή ό,τι να είναι ο Λότοφ. Δηλαδή ο Λότοφ προσπαθεί να μας περάσει ότι δεν υπάρχει Χριστός, δεν υπάρχει, ότι είναι άθεος ο Λότοφ, ότι θέλει να μας περάσει ότι δήθεν δεν υπάρχει Θεός. Για να δω. Άλλο είναι αυτό τώρα με το Λότοφ. Ορεινή Μέλισσα Shorts. Όχι, δεν είναι. Άλλο είναι αυτό. Κάποιος άλλος το έχει. Ψεύτικο είναι, καμία σχέση. Ορεινή Μέλισσα Κρήτης δεν ξέρω αν έχει κάποια σχέση, αλλά μπορεί να είναι όντως. Μπορεί να είναι η Ορεινή Μέλισσα κανονική, αυτή η Ορεινή Μέλισσα. Μπορεί να έχει και τρίτο κανάλι, πάντως ο Μιχάλης Κωνσταντίνος Παπαδάκης είναι αυτός. Μήπως, με αφού χάρη το είναι το Ορεινή Μέλισσα, οπότε όχι, δεν είναι αυτό. Καμία σχέση. Μοιάζει η φάτσα τους. Ο Κοψιάλης είχε πάει σε βίντεο της Ορεινής Μέλισσας, άλλο δίθεν shorts κανάλι του Ορεινή Μέλισσα ψεύτικο. Να το ναι. Η Ορεινή Μέλισσα έχει 1000 ψεύτικα shorts κανάλια, κάποια έχουν. Φαν, ποιος είναι φαν του Ορεινή Μέλισσα, το Γαρνέλης θα έλεγα. Ο Γαρνέλης τώρα με βρίζει, με λέει ονόματα. Τέλος πάντων. Ο Γιαννέλης άλλος είναι. Εγώ είπα αυτός που με βρίζει και με λέει ονόματα είναι ο Γαρνέλης. Ο Γιαννέλης και αυτός μπήκε σε βίντεο της Ορεινής Μέλισσας. Ο Σκιουράκης όχι, δεν έχει μπει στην Ορεινή Μέλισσα. Το μόνο που έχει κάποια σχέση είναι ότι τον αντιγράφω αυτή τη στιγμή. Όχι, δεν τον αντιγράφω τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Όχι, δεν νομίζω να σας άρεσε. Ξέχασα να πω, κάντε subscribe και like. Και share. Και comment. Καλά, το comment είναι το μόνο που μπορώ να προφέρω όπως διαβάζετε.